Το θέμα των χώρων φιλοξενίας προσφύγων στο Δήμο Εμμανουήλ Παπά συζητήθηκε στη χθεσινή συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Ο Δήμαρχος πρότεινε η απάντηση προς το έγγραφο του Υπουργείου να είναι αρνητική, με την αντιπολίτευση να τονίζει ότι δεν χρειαζόταν το θέμα να έρθει προς συζήτηση. Το έγγραφο του Υπουργού Εσωτερικών Γιάννη Μπαλάφα, με το οποίο ζητά από τους Δήμους να ενημερώσουν αν έχουν χώρους προκειμένου να φιλοξενηθούν πρόσφυγες, συζητήθηκε στο Δημοτικό Συμβούλιο Εμμανουήλ Παπά, με τον Δήμαρχο να δηλώνει ότι η εισήγηση θα πρέπει να είναι αρνητική, καθώς δεν πληρούνται οι προϋποθέσεις. Η πρόταση της Δημοτικής Αρχής είναι συγκεκριμένη. Λέει ότι ο Δήμος Εμμανουήλ Παπά δεν έχει αυτούς τους χώρους για να μπορέσουμε να τους παραχωρήσουμε και να βοηθήσουμε στην επίλυση αυτού του τεράστιου εθνικού και πανευρωπαϊκού προβλήματος. Ο επικεφαλής της μείζωνος αντιπολίτευσης θεώρησε ότι πρόκειται για θέμα που δεν έπρεπε να συζητηθεί στο Δημοτικό Συμβούλιο, ρωτώντας ξεκάθαρα τον Δήμαρχο για ποιο λόγο θέλει τη συγκατάφυση του σώματος για να απαντήσει στο Υπουργείο. Ρωτώ ευθέως, Δήμαρχε, σε εσάς, γιατί με προβλημάτισε και το λέω έτσι ξεκάθαρα. Γνωρίζετε κάτι ίσως περισσότερο από αυτό που επισήμως έρχεται ως έγγραφη ενημέρωση ή από τις επαφές σας κτλ. Έχετε κάποια υποψία ή κάποια πληροφόρηση ότι υπάρχει ενδεχόμενη πρόθεση να ενταχθεί και ο Δήμος, ο δικός μας, μέσα σε αυτούς τους Δήμους που θα δεχτούν πρόσφυγες κτλ. Αν έχετε κάποια επιπλέον πληροφόρηση και θέλετε, υπό την έννοια αυτή, θέλετε να δείτε το Δημοτικό Συμβούλιο να τοποθετηθεί επί της εισήγησης για να έχετε ένα όπλο να διαχειριστεί, αυτό το καταλάβω. Εδώ αν δεν υπάρχει, θεωρώ ότι το θέμα δεν έπρεπε να στο Δημοτικό Συμβούλιο, δεδομένου ότι δεν υπάρχει. Εκτός αν ήταν μόνο για απλή ενημέρωση. Θέλω να ξεκαθαρίσω ότι δεν έχω κάποια ιδιαίτερη πληροφόρηση πέραν αυτή που σας ανέφερα. Θα πρέπει όμως να ενημερώσω το σώμα ότι πριν από 10 μέρες, όπως είπα στην ΠΕΔ, η ΠΕΔ έβγαλε ψήφισμα, στο οποίο λέει ότι με βάση τα δεδομένα εκείνης της ημέρας, οι πρόσφυγες στην χώρα ήταν γύρω στις 50.000 άνθρωποι και μετανάστες. Η ΠΕΔ, στο ψήφισμα που έβγαλε, η ΠΕΔ της Μακεδονίας, ζητήσαμε από την κυβέρνηση να γίνει ισομερός κατανομή αυτών των ανθρώπων. Όσον αφορά αυτό που είπατε, κύριε Δημάρχε, για το ότι ο Δήμος μας δίνει ως Δήμος, θα συμφωνήσω και με αυτή την παρατήρηση του κ. Μπάλτσου, ότι πιο πιθανό είναι να θελήσουν να προσεγγίσουν Δήμους μίας τύπος, γιατί θα είναι και πολύ πιο εύκολα για αυτούς που σκέφτονται εμάς περιπτώσεις να διαχειριστούν αυτή την κατάσταση. Δηλαδή το ότι δεν είμαστε αστικός Δήμος μπορεί να μην είναι και ο λόγος ο οποίος μπορεί να μην επιλεγούμε σαν Δήμος. Ίσα ακριβώς το αντίθετο πιστεύω. Αν έχουν ένα σκεπτικό, δηλαδή ότι, να το πούμε απλά, δεν χρειάζεται να μιλάμε μισόλογα, αν έχουν ένα σκεπτικό ότι αργότερα κάποιος αριθμός προσφύγων θα μπορέσει να εργαστεί κάπου, λογικό είναι να διαλέξουν μία αστικούς Δήμους. Οι πόλεις δεν έχουν τίποτα. Αρμόδιος αντιδήμαρχος για να συνομιλεί με το Υπουργείο ορίστηκε ο Αθανάσιος Μπαζδάνης, που είναι και υπεύθυνος πολιτικής προστασίας στο Δήμο, ενώ ο Δήμαρχος, απαντώντας σε ερωτήσεις προημερησίας για το θέμα των κλαδιών των δέντρων, τα οποία βρίσκονται έξω από τους κάδους των χωριών και σχηματίζουν βουνά, δημιουργώντας μια ντροπιαστική εικόνα, όπως είπε η αντιπολίτευση, απάντησε ότι ο Δήμος, σε σχέση με άλλους Δήμους, δαπανά πολλά περισσότερα χρήματα για τέτοιου είδους δράσεις. Δαπανούμε συντριπτικά περισσότερα χρήματα από οποιοδήποτε άλλο Δήμο, τουλάχιστον από αυτούς που γνωρίζω εγώ, σε σχέση με τους άλλους, για να μπορέσουμε να κάνουμε την περισσολογία αυτών των ογκωδών υλικών. Θέλω να επαναλάβω και πάλι, ο καθένας μας όμως είμαστε υπεύθυνος ο καθένας, ο παραγωγός και αυτός, για τα κλαδιά που κλαδεύει το αγροτεμάχιό του ή για την τηλεόραση ή για τον παλιό του καραπέ. Αυτός πρέπει να προστρέξει βάσει του νόμου στην νόμιμα αδειοδοτημένη διαχειριστική μονάδα, στην προκειμένη περίπτωση αυτή που βρίσκεται στα όρια του Δήμου μας, και να τα παραδώσει ο ίδιος και να χρεωθεί κόστος γι' αυτό. Οι κάδοι που έχουμε δεν είναι για κλαδιά. Γιατί αν οι δημότες καταλάβουν και μάθουν πόσα χρήματα πληρώνουμε για αυτούς τους κάδους, είναι απλώς και τα ογκώδη και μπάζα. Αλλά τις επόμενες μέρες όμως, για να διευκολύνουμε σε αυτή την κατάσταση, θα ορίσουμε σε κάθε χωριό ένα μέρος που θα είναι μόνο για κλαδιά. Για να μην μπερδεύονται και κάτι γεμίζουν με κλαδιά και δεν μπορούμε να βάλουμε τα υπόλοιπα. Μπορούμε να το αναπτύξουμε λίγο. Θα γίνει συζήτηση με όλους τους προέδρους και να ορίσουμε ένα σημείο σε κάθε χωριό, έτσι ώστε να απομορφωθούν και μόνο τα κλαδιά.